γαλανός, κάτι προμονή, μια δαιμονιά στην γειτονιά. Να μην ξεχάσουμε αύριο το φεστιβάλ θεάτρου που γίνεται πίσω από το πολιτιστικό κέντρο. Στις 9 η ώρα αρχινάει η πρώτη παράσταση. Θα κάνει ξαστεριά, ποτέ θα σε βαρύσει, ποτέ θα με βαρύσει να κάνω να πάρω το τουφέκι μου, να πάρω το τουφέκι μου, την όμορφη πατρόνα, την όμορφη πατρόνα, να κατεβώ στον ομαλό, να κατεβώ στον ομαλό. Στην κιθάρα ο Στέφανος και στα πλήκτρα ο Ντίνος Λαϊνίδης. Τους ευχαριστούμε πολύ και έτσι όπως ενωθήκαμε τώρα, να μην ξεχνάτε ότι ο αγώνας είναι πάνω στον κάκαβο. Να μην ξεχνιόμαστε και να μην μείνουμε μόνο εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε όλους και ζητάμε για τον επόμενο καιρό τη συμπαράστασή σας. Η συμμετοχή σας μας δίνει κουράγιο να αγωνιστούμε. Δεν θα περάσει. Ευχαριστούμε πολύ. Αύριο η ώρα 10 όλοι στην πλατεία του χωριού.